Βρισκόμαστε σήμερα στα Γιάννηνα και διαλέξαμε αυτό το ξενοδοχείο, οποίο λέγεται Ερμής, ένα καινούριο ξενοδοχείο, και πάμε να το δούμε και να σας δείξουμε σήμερα. Είμαστε στο δεύτερο όροφο ξενοδοχείου Ερμής και πάμε να δούμε το δωμάτιό μας, όπου είναι 203. Πολύ ωραίο δωμάτιο φαίνεται, καινούριο, και έλα να το δούμε πιο καλά. Μόλις μπαίνουμε στο δωμάτιο βλέπουμε εδώ ένα μικρό κουζινάκι, πολύ ωραίο, καινούριο. Έχει και κουζίνα με 2 ματάκια να κάνουμε το φαγητό. Όλα καινούρια και όλα τέλεια φαίνεται. Για να δούμε και τι εδώ έχει μέσα στα ράφια. Εδώ έχει πιάτα, ποτήρια για 4 άτομα. Ό,τι χρειάζεται για να φάτε. Εδώ κάτω δεν έχει τίποτα. Εδώ έχει μία κασαρόλα και μία τεγάνι. Όλα φαίνεται καθαρό. Στη κουζίνα επίσης έχουμε φορνάκι, καινούριο φορνάκι, ωραίο. Εδώ μπορούμε να ζεστάνουμε ή να μαγειρεύουμε κάτι. Είναι πολύ ωραίο, εξαιρετικό δωμάτιο μαζί με το κουζίνα. Μπορείς να ζεις εδώ, να μείνεις, να μαγειρεύεις μόνος σου, να κάνεις πρωινό, να κάνεις ό,τι θέλεις. Τέλειο. Εδώ μας προσφέρει ξενοδοχείο κάτι τύπου πρωινό, που μπορούμε να δούμε. Έχει κρουασάν, έχει μέλι, έχει μαρμελάδες, έχει όλα για καφέ, τσάι, κούπες, βραστήρα, όλα είναι σούπερ και όλα είναι κομπλέ. Τέλειο είναι εδώ. Έχουμε και το ψυγείο. Ψυγείο φαίνεται καινούριο. Έχουμε εδώ κάτι χυμούς, νεράκια. Καταψύκτης καλός, έχει λίγο πάγο. Και πάμε να δούμε τα υπόλοιπα. Το δωμάτιο που έχουμε σήμερα είναι τρίκλινο, έχει ένα διπλό κρεβάτι και έχει ένα καναπέ που μπορεί και εδώ άνετα να μείνουν 2 άτομα. Μπορεί δηλαδή να μένει ένα ζευγάρι με 2 παιδιά, οτιδήποτε. Ή ένα ζευγάρι που θέλει να έχει περισσότερο χώρο. Το δωμάτιο είναι αρκετό μεγάλο και είναι πολύ comfy, έτσι έχει δική του ατμόσφαιρα και φαίνεται πολύ καλά. Το δωμάτιο είναι αρκετά μεγάλο, έχει εδώ ντουλάπα, καινούρια ντουλάπα. Έχει στην ντουλάπα κάτι πράγματα. Έχει χερούλες από το καναπέ. Έχει συν ένα μαξιλάρι.
διακοσμητικό μαξιλάρι, κουβέρτες. Έχει 3 κουβέρτες και κάθε κουβέρτα είναι πιο χοντρή από την άλλη για όλα τα σεζόν. Έχει και εδώ ασφαλής, αν έχετε κάτι πράγματα να βάλετε μέσα. Έχουμε εδώ 2 σιρτάρια άδεια. Τώρα να πιάσουμε ορομάντιλα για να δούμε πόσο καθαρό είναι. Καθαρό είναι εδώ. Ασφαλής, καθαρό και εδώ. Για να δούμε τα ράφια. Πεντακάθαρα εδώ. Δεν έχει ούτε ένα σκουπιδάκι ούτε σκόνη τίποτα. Είναι τέλεια και όλα πεντακάθαρα. Θέλω να πιάσω και από πάνω. Εδώ έχει πάρα πολύ λίγη σκόνη που δέχεται αυτό. Πολύ τέλειο. Εδώ έχει καθρέφτης. Ήρθε ώρα και για το μπάνιο. Πάμε να δούμε το μπάνιο. Στο μπάνιο εδώ έχει ωραίο καθρέφτη με κρυφό φωτισμό. Έχει και κανονικό φως. Αυτό είναι το μπάνιο μας. Φαίνεται πάρα πολύ καινούριο, καθαρό. Αυτό είναι το λεκάνι μας. Εδώ το λεκάνι καθαρό. Δεν φαίνεται τίποτα. Ούτε με φως δεν φαίνεται τίποτα. Όλα καλά. Πίσω από το λεκάνι είναι καθαρό, έχει λίγο από τα... Αυτό είναι σιλικόνη. Το σιλικόνη δεν είναι υγρά, δεν είναι τίποτα. Έχουμε και αυτό να καθαρίσουμε. Εντάξει. Εδώ έχουμε σκουπιδάκι, έχουμε πετσιτούλα για τα πόδια. Εδώ έχουμε πετσέτες στο ράφι, έχουμε αρκετές πετσέτες. Και εδώ χαρτάκι, νηπτήρας και εδώ ράφι για παπούτσια. Άδειο αυτό ράφι. Για να δω. Πεντακάθαρο. Τίποτα δεν έχει. Τίποτα. Καθαρό. Καθαρό. Έχουμε πιστολάκι. Έχει εδώ μια πιστολάκι. Έχουμε εδώ πρίζα. Αυτό είναι το μπάνιο μας. Φαίνεται πεντακένουργιο, όλα σαν να είναι μόλις φτιαγμένο. Πρέπει να ρωτήσω πότε έχει γίνει αυτό το ξενοδοχείο ή πότε έχει γίνει ανακαίνιση. Πολύ ωραίο. Και εδώ έχουμε το ντους. Αυτό είναι το ντους μας. Γωνιακό, άνετο, πεντακάθαρο, δεν φαίνεται ούτε αλάτι ούτε τίποτα. Πολύ ωραίο. Ήρθε ώρα να καταστρέψουμε και να δούμε το κρεβάτι. Εδώ πάνω στο κρεβάτι έχουμε δύο παντοκλίτσες. Εδώ έχουμε κουβέρτα. Μια κουβέρτα, σεντόνι,
για να σκεπάζεστε, 2 μαξιλάρια. Τα μαξιλάρια να δούμε καθαριότητα. Το πάνω μαξιλαροθήκη είναι καθαρό. Φαίνεται εδώ καλά. Εδώ έχει τριχόλα μαύρη. Και να δούμε το άλλο. Και αυτό δεν φαίνεται καθαρό, φαίνεται κάτι κίτρινα σημάδια. Και από αυτήν την πλευρά. Δεν είναι και το πιο καθαρό μαξιλάρι που είχα δει. Οκ, αυτό πρέπει να πλυθεί καλά. Αυτά είναι μαξιλάρια. Το στρώμα μας. Έχει και εδώ τρίχα. Για να δούμε από κάτω το υπόστρωμα. Έχει υπόστρωμα με τρίχες. Και η υπόστρωμα δεν είναι σε καλή κατάσταση. Κοιτάξτε. Είναι όλο χαλασμένο. Στρώμα είναι καθαρό. Και να το γυρίσουμε να δούμε και ανάποδα. Выключай. Πολύ βαρύ στρώμα. Και από εδώ φαίνεται καθαρό, δεν έχει τίποτα. Το κρεβάτι φαίνεται ότι είναι καλό κρεβάτι. Έχει και αποσυρτικό χώρο. Ωραίο. Γενικά είναι 2 μονά κρεβάτια που είναι δίπλα-δίπλα. Καλά είμαστε εδώ. Εδώ δίπλα από το κρεβάτι έχουμε νυχτερινό τραπεδάκι με ένα σιρτάρι. Είναι άσπρο πεντακάθαρο. Όλο το ξενοδοχείο έχει καινούρια έπιπλα και φαίνεται αυτό. Φαίνεται πολύ ωραίο. Είναι καθαρό. Δεν έχει τίποτα. Πάνω τραπεδάκι. Πάνω έχει λίγο σκόνη. Αλλά η σκόνη θα μπορούσε να γίνει από όλα γυρίσματα, τα σεντόνια και μαξιλάρια που είχαμε κάνει. Δεν λέω τίποτα γι' αυτό. Να δούμε και εδώ κάτω από το τραπεδάκι το πάτωμα. Πάντα όλη η βρωμιά μαζεύεται στις γωνίες. Έχει λίγο σκόνη. Έχει. Και να δω κάτω από το κρεβάτι. Κάτω από το κρεβάτι δεν έχει σκόνη. Λίγο έχει κάτι σκουπιδάκια. Γενικά καλά είναι. Γενικά καλά. Να δούμε και στην άλλη γωνία που έχει άλλο τραπεδάκι. Μαξιλαροθήκες. Και να δούμε εδώ, σε αυτή τη γωνία. Εδώ έχει μαλλί. Και εδώ έχει λίγο σκόνη. Είναι λίγο βρώμικο. Δεν κασαρίζουν πολύ καλά γωνίες. Πάτωμα θα μπορούσε να είναι πιο καλά κασαρισμένο. Έχουμε εδώ φως. Φως δουλεύει. Εδώ πάνω έχουμε πίνακα. Για να δούμε το πίνακα.
αν είναι καθαρό. Έχει λίγο σκόνη πάνω από το κρεβάτι. Οκ, ξαναλέω, έχει γίνει εδώ χαμός όταν γυρίσαμε σεντόνια και όλο το κρεβάτι. Καλά είναι εδώ, όλα κασερά. Δουλεύει και αυτό. Είναι τέλειο. Μπράβο. Выключай. Εδώ έχουμε κασιστικό χώρο. Έχουμε τραπεζάκι διακόσμηση. Πολύ ωραίο. Να δούμε το τραπεζάκι. Τραπεζάκι είναι καθαρό. Δεν έχει τίποτα. Εδώ έχουμε καναπέ. Και το δωμάτιο έχει πάρα πολύ ωραία και γλυκά χρώματα. Είναι όλα στο στυλ γκρι, ροζάκι και άσπρο. Πολύ ωραίο, πολύ γλυκό. Το καναπέ, για να το καταστρέψουμε λίγο, να δούμε. Σεντόνια καθαρά. Μαξιλάρια. Δεν έχει στρώμα τίποτα. Είναι καναπές έτσι. Ο καναπές έχει κάτι έχει βρώμικο. Γι' αυτό μάλλον και ήταν στρωμένο όταν ήρθαμε. Και εδώ έχει κάτι άσπρα. Αυτός είναι ο καναπές μας. Δεν είναι και πολύ καθαρός. Φαίνεται καινούριος, αλλά δεν είναι καθαρός. Θέλει από πάνω συνέχεια κάτι για να κρύβεται αυτό. Έχουμε βεράντα. Πάμε να δούμε τη βεράντα. Μικρή βεραντούλα. Έχει ωραία θεά. Εδώ, εκεί είναι η λίμνη. Και από πίσω βουνά. Αν δεν υπήρχε και αυτό το παλιό κτίριο, θα ήταν τέλειος, θα ήταν φοβερό. Σκάει τώρα ήλιος. Και από εδώ έχουμε ένα κομμάτι της πόλης. Και από εδώ από κάτω, το ξενοδοχείο έχει δικό του πάρκινγκ που μπορούμε να αφήσουμε αυτοκίνητο, αλλά να ξέρετε αυτό είναι συν 5 ευρώ. Δηλαδή θα μείνει σε ένα 24ωρο, θα πληρώνεις 5 ευρώ συν για το πάρκινγκ κάτω. Αυτή είναι η βεράντα. Έχει παντού κρυφό φωτισμό και στη μία μπαλκονόπορτα και στην άλλη. Τα κουφώματα είναι καινούρια, πεντακάθαρο, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα. Το τζάμι τέλειο. Το δωμάτιο έχει τηλεόραση. Δουλεύει τηλεόραση. Να δούμε και σκόνη πάνω από τη τηλεόραση. Δεν έχει σκόνη. Τηλεόραση καρίζουν. Έχουμε αυτό, δεν ξέρω τι είναι αυτό, μάλλον κρεμάστρα για τα ζακετάκια. Όποια είναι βρώμικη, έχει σκόνη, κρεμάστρα. Και πάτωμα πίσω από τη κρεμάστρα. Καθαρό. Εδώ έχει τρίχα, άλλη μία τρίχα. Το δωμάτιο έχει τρίχες. Και να δούμε το κλιματιστικό που έχουμε εδώ. Εδώ έχουμε θερμοστάτη, καινούριο θερμοστάτη. Εδώ ρυθμίζουμε τα θερμοκρασία και τα λοιπά, ζεστό ή κρύο. Και αυτό από πάνω είναι το κλιματιστικό. Να πάρω τώρα καρέκλα και να δω αν είναι καθαρό.
Έχει λιγάκι βρωμιά. Έχει. Να το κασαρίζω εγώ τώρα, παιδιά. Βλέπετε τι έχει. Να κασαρίζω. Γιατί δεν κασαρίζει κασαρίστρες, θα κασαρίζω εγώ. Για να είναι καθαρό. 203 είναι νούμερο των ντομάτων σε αυτό το ξενοδοχείο. Ξενοδοχείο Ερμής. Όταν θα έρθετε εδώ, αυτό το ντομάτιο θα ζητήσετε, γιατί εγώ το κασάριζα πάλι. Ένα ακόμα ξενοδοχείο που κασάριζα εγώ. Βρισκόμαστε στη Γιάννηνα, στο ξενοδοχείο Ερμής. Είναι σχεδόν κέντρο της Γιάννηνα. Μπορώ να πω και κέντρο. Πολύ ωραίο σημείο, πάρα πολύ ωραίο σημείο. Πάρα πολύ ωραίο ξενοδοχείο. Έχει πολύ ωραίο hall. Έχει πολύ ευγενικό προσωπικό. Μέσα το δωμάτιο είναι τέλειο, όπως είδατε. Είναι πολύ όμορφο, έχει δικό του ντεκόρ. Πάρα πολύ όμορφο. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Έχει κάτι λεπτομέρειες, όποιες πάρα πολύ εύκολα να το φτιάξουν. Και γενικά μπορώ να πω ότι είναι καθαρό το ξενοδοχείο, μόνο που στις κάποιες γωνίες θα ήθελε λίγο πιο πολύ προσοχή. Και τρίχα, μαύρη τρίχα, πιστεύω είναι από την κασαρίστρια. Δεν νομίζω είναι από το άλλο κόσμο που έχει μείνει πριν εμάς. Γι' αυτό λίγο να μαζεύονται μαλλιά, να προσέχουν αυτό. Γενικά πάρα πολύ καλό. Μ' άρεσε ότι έχει κουζινάκι, δηλαδή δεν χρειάζεται πρωινό, δεν χρειάζεται τίποτα. Εδώ μπορείτε και να φάτε και να κάνετε ό,τι θέλετε. Έχει βραστήρα, έχει κρουασανάκια, έχει νερό, είναι τέλειο. Φαίνεται ότι είναι καινούριο πάτωμα, καινούρια κουφώματα, τηλεόραση, όλα είναι καινούριο. Και μπάνιο είχαν φτιάξει τέλειο, μου άρεσε πάρα πολύ το μπάνιο. Θα μπορούσα να πω ότι είναι 4,7 από 5 βαθμούς, θα τους είχα δώσει πάρα πολύ άνετα. Πολύ ωραίο ξενοδοχείο, μπράβο. Εύχομαι να συνεχίζουν έτσι. Θέλω από εσάς να μου γράφετε σχόλια, αν έχετε κάτι παράπονα για μένα, για ξενοδοχείο, αν είχατε ποτέ ζήσει σε αυτό το ξενοδοχείο ή αν ξέρετε κανένα άλλο ξενοδοχείο που είχατε πάει και είναι ή πάρα πολύ ωραίο ή δεν είναι ωραίο ή είναι μέτριο ή οτιδήποτε. Μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια, να πάω εγώ να δω και να δείξω στον κόσμο να ξέρει που πάει και γιατί πληρώνει τα λεφτά. Αυτό.